ξέρεις τι έκανε ο Χριστός για σένα. Για σένα τι έκανε ο Χριστός. Πόσα έδωσε για σένα. Πόσα έδωσε. Κάτι έδωσε. Όλα τα έδωσε για σένα ο Χριστός. Για να είσαι εσύ και εγώ σήμερα εδώ, ο Κύριος έδωσε τα πάντα. Ήταν αυτός που τον λάτρευαν τα Σεραφείμ και οι ουράνιες δυνάμεις. Ήταν αυτός που ήταν η δόξα του Θεού, το απάβγασμα της δόξης του Θεού. Τον εβλέπει ο Ισαΐας στο θρόνο του και κατατρόμαξε. Είπε ο τάλας, εγώ χάθηκα, λέει, γιατί είδαν τα μάτια μου τον Κύριο. Τον είδε, το κράσπεδο αυτού γέμισε το ναό, λέει, που ήταν εκεί πέρα. Καθόταν στο θρόνο του, τα Σεραφείμ πετάγανε γύρω του, κρύβαν τα μάτια τους, το πρόσωπό τους, τα πόδια τους και φωνάζαν Άγιος, Άγιος, Άγιος ο Κύριος των δυνάμεων. Για ποιον τα λέγανε? Για τον Ιησού Χριστό. Και αυτός άδειασε από αυτή τη δόξα που είχε και έλαβε δούλου μορφή, έγινε σαν και εμάς τους ανθρώπους. Για να έρθει να με συναντήσει και να μου μιλήσει, το ξέρεις. Και για τον ίδιο λόγο και για σένα. Για να μας μιλήσει. Γεννήθηκε στο στάβλο όπως ξέρουμε, έζησε σε μια οικογένεια πολυμελή εκεί στη Ναζαρέτ και φτωχικιά, και όταν ήρθε η ώρα για να βγει στη διακονία, του λέει κάποιος, δάσκαλε, θα σε ακολουθήσω όπου πας. Ξέρετε, του είπε ο Κύριος, οι αλεπούδες έχουν φωλιές, τα πετεινά του ουρανού έχουν κατοικίες. Ο Υιός του ανθρώπου δεν έχει που να κλείνει την κεφαλή. Ξέρετε ποιος ήταν αυτός? Ο Παντοκράτορας. Αυτός που έκτισε τα πάντα, αυτός που έκτισε τα πάντα, ο δημιουργός, δεν είχε που να κλείνει την κεφαλή. Ξέρετε για ποιον το έκανε? Για μένα. Για μένα το έκανε. Για να έρθει να με συναντήσει. Και για να τον ευχαριστήσω, και να τον ευχαριστήσουμε όλοι, τον φτύσαμε, τον χτυπήσαμε, τον μαστιγώσαμε, του βάλαμε ακάνθινο στεφάνι, τον σταυρώσαμε κιόλας και του φωνάζαμε και από κάτω. Ουάου, χαλών τον ναό. Νομίζετε ότι ήταν οι Εβραίοι? Το εκτελεστικό όργανο ήτανε. Οι αμαρτίες μου ήταν εκεί πέρα που φωνάζαν, αδερφοί. Και για αυτές προσευχόταν ο Κύριος, συγχώρεσέ τον πατέρα, δεν ξέρει τι κάνει. Για μένα το έκανε. Και έχισε και την τελευταία ρανίδα του αίματός του. Πόσα έδωσε ο Χριστός για μένα? Και ξέρετε τι ζήτησε από τον πατέρα στην προσευχή του, στην αρχιερατική του προσευχή? Πατέρα, λέει, δώσ' μου τη δόξα που είχον παρασύ πριν γίνει ο κόσμος. Δηλαδή αυτή τη δόξα από την οποία άδειασες, ζητάς να πάρεις πάλι την ίδια δόξα, πάλι την ίδια δόξα. Δεν υπήρχε μεγαλύτερη άλλωστε. Και τι κέρδισες για σένα, Κύριε? Να ήταν λίγο παραπάνω η δόξα, θα έλεγα, πήρε και λίγη δόξα παραπάνω. Αυτό που κέρδισε ο Χριστός είναι εμείς που είμαστε εδώ σήμερα και τον λατρεύουμε. Εμείς είμαστε ο καρπός του πόνου της ψυχής του. Αλλά τα έδωσε όλα για να με κερδίσει, αδελφοί αγαπητοί. Εγώ τι έχω κάνει για τον Χριστό? Εγώ τι έχω δώσει? Και πολλές φορές δίνουμε πάρα πολλά για να φτιάξουμε μια καλή δουλειά, να σπουδάσουμε, και καλά κάνουμε. Για να περάσουμε 60, 70, 100 χρόνια εδώ κάτω στη γη. Για την αιωνιότητα πώς το θέλουμε έτσι τζάμπα το πράγμα? Δεν το καταλαβαίνω. Αλλά ο Κύριος το ξεκαθάρισε. Αυτός που θα θελήσει να σώσει τη ζωή του θα τη χάσει. Και αυτός που θα χάσει τη ζωή του για μένα και για το Ευαγγέλιο, αυτός θα την κερδίσει. Ας πάρουμε μια απόφαση, αδερφοί. Λίγο είναι το υπόλοιπο. Ας αφήσουμε τη ζωή μας στα χέρια του Κυρίου. Ας ζήσουμε για τη δόξα του Χριστού. Αξίζει τον κόπο. Καθόμαστε στην τράπεζα και τρώμε κάθε Κυριακή. Ξέρετε τι είπε ο Κύριος? Καθώς, λέει, με απέστειλε ο ζών πατήρ και εγώ ζω για τον πατέρα, έτσι κι όποιος με τρώγει θα ζήσει και εκείνος για μένα. Ζω για τον Χριστό σήμερα. Είναι ο Χριστός η ζωή μου, γιατί αν ο Χριστός είναι η ζωή μου, τότε όταν ο Χριστός η ζωή ημών φανερωθεί και εμείς θα φανερωθούμε εν δόξη μαζί του, τότε μόνο. Αλλά αν είναι το κερασάκι στην τούρτα μου ο Χριστός και θέλω να έχω και το αποκούμπι, να έχουμε και το Χριστό. Κάτσε, μην τρελαθούμε κιόλας, άνθρωποι είμαστε, κάτι μπορεί να συμβεί. Να έχουμε και το Χριστό να πούμε καμιά κουβέντα. Να κάνουμε, πάμε εκεί μια φορά τη βδομάδα στην εκκλησία, καλά είναι. Να κάνουμε και τα θρησκευτικά μας καθήκοντα. Δεν είναι έτσι ο Χριστός. Ο Χριστός είναι Κύριος, αδελφοί αγαπητοί. Είναι βασιλεύς βασιλέων, Ευχαριστούμε τον Θεό.